Βουλευτή από το ποτάμι. Κάνετε, είστε καλά. Πώς πάμε, γιατί η Νέα Δημοκρατία, κύριε Πουλάκη, εξήγηλε χθες ένα μνημόνιο Δουνουτού? Πόθεν προκύπτει αυτό το συμπέρασμα? Θα σας πω, καταρχάς μέσα σε μία εβδομάδα ακούσαν οι Έλληνες πολίτες στην τελευταία χρονιά διακυβέρνησης μέχρι το Σεπτέμβριο του 19 δύο προγράμματα από τον Πρωθυπουργό αλλά και από τον Αρχηγό της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, τα οποία είχαν τα εξής, αν θέλετε, διαφορετικά στοιχεία. Από τη μια ήταν η πρόταση του Πρωθυπουργού, η οποία είχε ένα κοινωνικό αριστερό πρόσημο, όπως παραδείγματος χάρη και η αύξηση του κατώτατου μισθού, η κατάργηση του υποκατώτατου, οι συλλογικές συμβάσεις, οι οποίες ξαναξεκινάνε να λειτουργήσουν, η επεκτασιμότητα των συμβάσεων, δηλαδή στοιχεία τα οποία δείχνουν την κοινωνική δικαιοσύνη και την ταξική, αν θέλετε, προσανατολισμό τον οποίο έχει το κυβερνητικό πρόγραμμα, για να μην αναφερθώ και σε άλλα. Από την άλλη μεριά ακούσαμε προχθές μια τοποθέτηση αλλά και από τη συνέντευξη τύπου, όπου είχε έναν διαφορετικό και αντίθετο ταξικό προσανατολισμό. Ας εξαιρέσω τα πολιτικά επιχειρήματα, όπου ήταν και λίγο αντιφατικά, διότι σε κάποια στιγμή ο κύριος Μητσοτάκης μίλησε ότι κλείνει ένας γκρίζος κύκλος και από την άλλη μίλησε ότι πάμε, άφησε στοιχεία τέταρτου, ότι έχουμε τέταρτο μνημόνιο. Δεν μπορεί να συγίνουν και τα δύο, και να κλείνει ο γκρίζος κύκλος και να έχουμε στοιχεία τέταρτο μνημόνιο. Αλλά προσέξτε τώρα, κοιτάξτε να δείτε. Πρώτον, μίλησε ως πλασέ, αν θέλετε, των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών, διότι όλη αυτή η ιστορία, το ότι θα υπάρχει ένας προσωπικός κουμπαράς και να θυμίζει το τι έγινε στην Χιλή του Πινοσέτ και στην Αργεντινή, καταλαβαίνετε, συστήματα τα οποία κατέρευσαν, για να μην πω εδώ πέρα το δικό μας παράδειγμα. Πάντως το κεφαλοποιητικό σύστημα ήταν πάντοτε θέση της Δημοκρατίας. Όχι, όχι, μιλάμε για τον προσωπικό κουμπαρά, όπου σημαίνει ότι στις επικουρικές συντάξεις, ότι κοιτάξτε, έχουμε πρόβλημα αυτή τη στιγμή, αν θα γίνει αυτό το πράγμα, το να πληρώνονται οι ίδιοι επικουρικές συντάξεις, δηλαδή καταραίει και το δημόσιο σύστημα, μεταφέροντάς τη στην ιδιωτική ασφάλιση. Έχουμε από την άλλη μεριά ότι μίλησε, σε αντίθεση με αυτά που είπα προηγουμένως την ομιλία του Πρωθυπουργού, μίλησε ότι θα πρέπει οι επιχειρησιακές συμβάσεις να υπερτερούν και να επικαλύπτουν τις κλαδικές συμβάσεις. Μία συμφωνία επιχειρηματιών και εργαζομένων. Αλλά είναι μία άποψη την οποία την έχει. Είπε ένα παράδειγμα, δεν ξέρω αν διαφωνείτε εσείς. Λέει μια επιχείρηση η οποία κάτω από ειδικές συνθήκες σου λέει ότι κοιτάξτε, να δείτε, βάλτε πλάτη όλοι να κρατηθούμε γιατί θα πάμε σε λουκέτο. Άρα θα πάμε όλοι στην ανεργία. Σε αυτή την περίπτωση δεν μπορεί να εξαιρεθεί μια κλαδική. Όχι, κοιτάξτε, να δείτε, όταν μιλάμε για δικαιώματα εργαζομένων, όταν μιλάμε για συνδικαλιστικά δικαιώματα, όταν μιλάμε για εργαζόμενους οι οποίοι έχουν χάσει μέσα σε αυτή τη δεκαετία όλα αυτά τα οποία έχουν χάσει από αυτή τη ζούγκλα, δεν μπορούμε να πάμε σε μια λογική ότι ο επιχειρηματίας, ας πούμε, θα βάζει συνεχώς προσκόμματα ως προς την επιχείρησή του, αλλιώς το φόβο του κινδύνου. Όμως, για να τελειώσω, θα ήθελα να σας πω το ότι έξω από κι άλλα στοιχεία, να σας πω κάτι το οποίο είναι και θέμα του Υπουργείου Εσωτερικών. Έδειξε και ότι δεν έχει και γνώση των θεμάτων, διότι δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, στον μεν ένφια να πετάει την πρόταση ότι κοιτάξτε να είναι ένας κρατικός φόρος και να γυρνάει και να λέει ότι τα 2,8 δις εγώ θα τα μειώσω σε 2 δις και θα τα δώσω να τα εισπράττει η τοπική αυτοδιοίκηση, η Δήμη, πρώτον λέγοντας τα εξής τρία περίεργα πράγματα. Πρώτον, αυτή τη στιγμή η κρατική επιχορήγηση, γιατί λέει διαλύω τις κρατικές επιχορήγησεις, σταματάω τους ΚΑΠ, είναι 3,2 και τους προσφέρει 2. Δεύτερον, δεν μιλάει για τον εισπρακτικό μηχανισμό, το οποίο είναι ένας κρατικός και όχι της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αφήνει το στοιχείο του ότι κάθε δήμος μπορεί να βάζει ένφια όσο θέλει, ανάλογα με τις δικές του δυνατότητες, το οποίο είναι και αντισυνταγματικό. Και τέταρτον, να ξεπεράσουμε το αντισυνταγματικό. Είναι αυτός ο φόρος, να ξεπεράσουμε το αντισυνταγματικό, διότι είναι αντισυνταγματικό αυτή η πρόταση η οποία πρότεινε. Σε περίπτωση που θεωρούμε ότι μέσα στη συνταγματική αναθεώρηση θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε και να γίνει και άποψη συνταγματική,
δημιουργεί δήμους 2-3 ταχυτήτων, διότι καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι διαφορετικά είναι ο Δήμος της Κηφισιάς και διαφορετικός είναι το Αγαθονήσι με τον Ένφια και το τι δυνατότητες δίνει σε κάθε Δήμο. Είπατε πολλά, τα οποία χρήζουν...